Λοιπόν, καλώς ήρθατε παιδιά σε ένα ακόμα βίντεο. Σήμερα θα κάνουμε το Navy κομμάτι, το μονοπάτι αυτό που είναι από την πλευρά της Αγίας Παρασκευής, και θα κάνουμε και κάποια άλλα. Οπότε πάμε να δούμε το μονοπάτι. Λίγο ζέστα πίσω, φρένο. Το διγεραμικάμε. Λοιπόν, έχω κάνει ένα σερβις στην ανάρτηση μόνος μου. Δεν το έχω τραβήξει βίντεο, γιατί δεν ήξερα να θα πετύχει. Να δούμε τώρα πώς πάει. Και έχω κάνει και ακτινολόγηση το πίσω τροχό. Ούτε αυτό το έκανα βίντεο. Θα τα κάνω ξανά κάποια στιγμή, γιατί δεν το ήξερα ότι θα πετύχει. Αλλά εντάξει, πετύχει. Πάτε καλά. Έχω καιρό φίλοι και έχουν και στα πόδια. Νύχτη βέβαια. Ωραίο μονοπάτι, μικρό. Έσκασε πάλι. Δεν το πιστεύω ρε φίλε. Δεύτερη φορά κάτι μια. Μαλάκα, έχω κάνει 2 φορές και έχει σκάσει. Κάτι είχε αυτό το μονοπάτι. Δεν ξέρω. Κάτσε να το δω.